πανίσχυρος, ασταμάτητος, ο πατέρας που έγινε εφιάλτης. Καλησπέρα παιδιά, και όπως πολύ καλά καταλάβετε, στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τον Omni-Man. Omni-Man, ο εξωγήινος πολεμιστής που ακούει στο όνομα Nolan Grayson. Προέρχεται από τον πλανήτη Viltrum. Η φυλή από την οποία προέρχεται, οι Viltrumites, είναι πολύ δυνατοί εξωγήινοι πολεμιστές, οι οποίοι κατακτούν πλανήτες και σκοτώνουν όσους θεωρούν αδύναμους. Σαν κάτι να μου θυμίζει αυτό. Ο Omni-Man στάθηκε στη γη με σκοπό να προετοιμάσει τους γήινους για την υποδούλωση. Στη γη όμως ερωτεύτηκε μία γήινη, την Debbie, και μαζί της απέκτησε και έναν γιο, τον Mark, από τον οποίο ζήτησε να τον βοηθήσει να υποδουλώσει τη γη. Ο Mark όμως αρνήθηκε και μας χάρισε αυτό το υπέροχο meme. Why did you make me do this? You're fighting so you can watch everyone around you die. Think, Mark. You'll outlast every fragile, insignificant being on this planet. You'll live to see this world crumble to dust and blow away. Everyone and everything you know will be gone. What will you have after 500 years? Μετά από αυτή τη μάχη, ο Omni-Man εγκατέλειψε τη γη και εγκαταστάθηκε σε έναν πλανήτη με μυρμήγκια, στο οποίο έγινε και βασιλιάς. Ναι, έχει ζουμάκια ακόμα ιστορία, οπότε αν θέλετε να την αναλύσουμε λίγο παραπάνω, αφήστε ένα like και ένα σχόλιο και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια! Επίσης, άμα με ακούτε λίγο διαφορετικά, το βίντεο το έχω φτιάξει σε διαφορετικά χρονικά διαστήματα. Την αρχή την έκανα πριν από ένα μήνα και το τελειώνω σήμερα, οπότε λίγη επίοικια. Είμαι και λίγο μπουκωμένος. Ναι, γεια!